Δεν μου βγάλουμε τα φίλτρα, δεν είναι μεγάλη ώρα. Λοιπόν, το τραβήξουμε, το βγάλουμε έξω τώρα. Ποταμάκι θέλαμε. Action! Θα μπεις στο κινητό. Λευτέρη, το ψαράκι βγάλε από την πόρτα. Πανάκι, ωραία. Γκέκο, κάνε μας μια δήλωση. Το μπάνιο στο ποτάμι Πώς είναι? είναι υγεία. Όχι για το μηχανάκι όμως. Αχ, ωραία. Λοιπόν, αυτά ήτανε. Ταλαιπωρία στο ανάγνωσμα συνέχεια. Δεν είσαι το άλλο πέντε μανεβεγές αυτό. Αυτό έχει πάρει νερό αυτό. Θα πάρει ή θα πάρει μεθαύριο από το στάρ. Έχουμε και εργαλεία να βγάλουμε το φίλτρο. Τάση λίγο. Λευτέρη, πάρε λίγο έτσι, συνέχισε το φωτογράφο για ένα λεπτό. Α, καλά, χες. Δεν έχει περάσει, δεν είχε. Σήμερα πόσο έχει ο μήνας, αγόρι μου? Πόσο έχει? Έχει 8 του μηνός Μαρτίου, Κυριακή, έτσι για ενθύμιο. Άντε, κλείνουμε.